Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην τηλεοπτική συντροφιά του Super B. 2 ημέρες πριν την εκλογική διαδικασία των αυτοδιοικητικών εκλογών για τον Δήμο αλλά και την Περιφέρεια, και το Super B ασχολείται με αυτό το θέμα και κοντά μας σήμερα βρίσκεται ο κύριος Ηλίας Λέτζος, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με τον Συνδυασμό Εθνική Συσπήρωση για τη Δυτική Ελλάδα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μας καλέσατε στην εκπομπή σας και θέλω να τονίσω το εξής, ότι είσαστε το μόνο μέσο στην περιφέρεια που φιλοξενεί τις θέσεις μας. Να είστε καλά. Βεβαίως, αρχής γενομένης της κουβέντας μας, θα ήθελα ένα σχόλιο, δεδομένου ότι βρισκόμαστε στον απόϊχο της επίσκεψης του Πρωθυπουργού χθες εδώ στην Πάτρα. Εγώ θυμάμαι παλιότερες εποχές, παλιότερες συγκεντρώσεις που έκανε το Πασόκ, γέμιζε το λιμάνι, γέμιζαν οι πλατείες και αναγκαστήκανε αυτή την εποχή να κλειστούν σε ένα κλειστό γυμναστήριο. Και αυτό ήταν και μισογεμάτο. Βλέπω μια διαφορία του κόσμου, ακόμα και των ψηφοφόρων του Πασόκ, να πάνε να ψηφίσουν Πασόκ, τους συνδυασμούς μάλλον που στηρίζονται από το Πασόκ, και βλέπω πολύ υποτονική την εκλογική διαδικασία που έχουν οι πολιτικές παρατάξεις. Το δίλημμα στο δίλημμα που έχουμε μπει και μας έχει οδηγήσει ο Πρωθυπουργός, ή στηρίζεται τους υποψηφίους, με λίγα λόγια, που στηρίζει το Πασόκ ή πάμε στις προώρες εκλογές? Οι ίδιοι λένε ότι στη δημοκρατία δεν υπάρχουν διλήμματα. Πριν από μερικούς μήνες μας έλεγε ότι το μνημόνιο δεν πρέπει να συμπεριλαμβάνεται στις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Και τώρα μας λέει ότι άμα δεν ψηφίσετε την πολιτική μου θα πάμε σε εκλογές. Ο ελληνικός λαός δεν εκβιάζεται. Άμα θέλει, ας πάμε σε εκλογές, ας τολμήσει να πάμε σε εκλογές. Τι εκβιάζει τον ελληνικό λαό? Οι ίδιοι που λένε ότι η δημοκρατία δεν έχει περιθώρια, και τώρα μας λέει ότι, ότι εγκλωβίζει το λαό και τον εκβιάζει. Ουσιαστικά θα πρέπει να βγούμε από το διέξοδο, λέει ο Πρωθυπουργός. Διέξοδο έβαλε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και με το Μνημόνιο. Αυτό είναι το διέξοδο του Πρωθυπουργού. Στο αδιέξοδο. Εκτιμάτε, κύριε Λέτζο, ότι αν μπούμε στη διαδικασία των προώρων εκλογών θα είναι ό,τι καλύτερο για τη δεδομένη χρονική στιγμή και τη συγκυρία? Δεν ξέρω αν είναι το καλύτερο, αλλά σίγουρα δεν θα είναι χειρότερο από την κυβέρνηση του Πασόκ. Ή, άμα θέλετε, και από τις πολιτικές που κυβερνούνται τόσα χρόνια υπέρ του μνημονίου. Περιμένατε κάτι να ακούσετε από τον Πρωθυπουργό το οποίο δεν ακούσατε χθες? Όχι. Όχι. Δεν περίμενα να πει τίποτα νεότερο. Ως πατρινός και βέβαιος υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος, ναι, στην ευρύτερη περιοχή της Πάτρας, αντιμετωπίζετε κι εσείς το πρόβλημα των μεταναστών και της λαθρομετανάστευσης. Δεν ακούσαμε τίποτα, η αλήθεια είναι, χθες από τον Πρωθυπουργό. Η θέση σας ποια είναι? Σκεφτείτε μόνο ότι η περιοχή μας είναι η νοτιοδυτική περιοχή της χώρας. Δεν είναι μόνο ότι είναι αφύλακτα τα σύνορα, είναι και η επικράτεια αφύλακτη. Για να φτάσουν στην Πάτρα, πάνε να πει ότι δεν υπάρχει έλεγχος πουθενά. Η θέση μας για τους λαθρομετανάστες είναι απέλαση, να έρθουν εποχιακοί εργάτες να δουλεύουν για τα χωράφια, για τις ελιές, για τις ταφίδες, και να δουλεύουν 3-4 μήνες και μετά να γυρνάνε πίσω στη χώρα τους. Αυτό το χάλι δεν το έχει καμία ευρωπαϊκή χώρα. Και δεν θα γίνει η Ελλάδα, και άμα θέλετε και η Πάτρα ειδικότερα, η χωματερή της Ευρώπης. Είναι σκληρή η κουβέντα που θα πω, γιατί οι άνθρωποι δεν είναι χωματερές, αλλά εκεί το λένε και οι ίδιοι. Δεν το λέμε εμείς. Υπάρχει και ο αντίλογος στην δική σας άποψη, κύριε Λέτζο, που λέει ότι πρόκειται για οικονομικούς μετανάστες κατά κύριο λόγο και πολιτικούς βεβαίως, που τα πράγματα στη χώρα τους είναι δύσκολα και τους έχει οδηγήσει η πολιτική κατάσταση να Κοιτάξτε, πολιτικοί πρόσφυγες δεν είναι. Γιατί δεν ξέρουμε από πού κατάγονται. Οικονομικοί μετανάστες έρχονται, δηλώνονται, περνάνε από κάποια διαδικασία, δεν μπαίνει ο άλλος και πηδάει τα σύνορα και έρχεται. Θα δούμε πόσους έχουμε ανάγκη, αλλά θα απελαθούν πρώτα. Και μετά θα δούμε πώς χρειάζεται η χώρα να μείνουν με αστικά δικαιώματα. Και όχι πολιτικά δικαιώματα που λένε τα κόμματα της αριστεράς. Μέχρι να φτάσουμε στην διαδικασία της απέλασης όμως έχουμε εισρωή μεταναστών, λαθρέων μεταναστών. Τι θα πρέπει να γίνουν? Δεν μπορεί να φυλάξει ο ελληνικός στρατός στα σύνορα. Τότε γιατί πληρώνουμε φορολογία? Άμα δεν μπορεί ο ελληνικός στρατός να φυλάξει τα σύνορα, γιατί παίρνουμε όπλα, γιατί παίρνουμε οπλικά συστήματα, γιατί στρατευόμαστε, γιατί να πληρώνει ο ελληνικός λαός αυξημένη φορολογία για τις ενόπλες δυνάμεις της χώρας? Άρα φαντάζομαι ότι και εσείς αλλά και ο συνδυασμός σας, Εθνική Συσπήρωση για τη Δυτική Ελλάδα, μάλλον αρνητικά ακούει το ενδεχόμενο της δημιουργίας έστω και
συγκροτημένου καταβλισμού στην περιοχή. Βεβαίως και είμαστε εναντίον. Δεν θα κάνουμε γκέτο. Τα βλέπουμε και στην Αθήνα τι γίνονται με τις περιοχές γκέτο. Βλέπουμε τις συγκρούσεις που γίνονται. Και δεν θα γίνει η Πάτρα, δεν θα αλλοιωθεί η Πάτρα. Η φυσιογνωμία της, ο πολιτισμός της δεν θα αλλοιωθεί. Επειδή το θέλουν κάποιοι. Βεβαίως είμαστε εναντίον των γκέτο. Είσαστε νέος άνθρωπος. Ναι. Διεκδικείτε την ψήφο στις περιφερειακές εκλογές. Ποιο είναι το πρόγραμμα του συνδυασμού, ποιες είναι οι προτάσεις σας? Βεβαίως. Είναι υπέρ της περιφερειακής ανάπτυξης. Ακούω κάποιους συνδυασμούς που στηρίζονται από το ΠΑΣΟΚ, από τη Νέα Δημοκρατία και από άλλα κόμματα. Λέει θα κάνουμε το τάδε έργο, το τάδε έργο. Και εγώ σας ρωτώ, πού θα βρεθούν τα χρήματα? Αφού με την πολιτική του μνημονίου κόβονται εκατομμύρια ευρώ το χρόνο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Εμείς δεν λέμε ότι θα κάνουμε έργα, θα παλέψουμε με τον ελληνικό λαό, θα διεκδικήσουμε από την κεντρική εξουσία κάποια κονδύλια για τη Δυτική Ελλάδα. Που έχουν ουσιαστικά στόχο τι? Έρχονται χρήματα, έχουν την ανάπτυξη της περιοχής, δεν έχουν το σχέδιο του κλεισίματος των εργοστασίων, αλλά ανάπτυξη σε ελληνικά χέρια, όχι σε ξένα χέρια. Ανάπτυξη θεωρεί αγροτική ανάπτυξη και όχι να ερημώνουν τα χωριά, όχι να κόβονται οι επιδοτήσεις. Που λένε το 2013 λέγανε ότι θα τις κόψουν και ίσως γίνει και το 2011 με την πολιτική του μνημονίου. Όλη η ανάπτυξη θα είναι σε ελληνικά χέρια. Θα δουλέψουν πρώτα οι Έλληνες και μετά οι ξένοι. Επαναλαμβάνω, θα ήθελα να μου πείτε τα έργα αναφορικά με το. Είσαστε ένας νέος άνθρωπος, ξαναλέω. Σας λέω, το πρώτο δεν είναι τι έργα θα κάνουμε. Το πρώτο είναι να διασφαλίσουμε τα κονδύλια, να μείνει ο κόσμος στην περιοχή. Και η πρώτη μας δουλειά που θα κάνουμε είναι να μην κλείσουν τα εργοστάσια. Γιατί για να υπάρχει ανάπτυξη πρέπει να υπάρχει εργασία. Τι να τα κάνω εγώ τα έργα όταν ο πατρινός λαός είναι άνεργος? Τα έργα δεν θα φέρουν, εκτιμάτε, και την ανάπτυξη, δεν θα φέρουν επενδυτές στην περιοχή? Να σας ρωτήσω κάτι. Η γέφυρα του Ρίου Αντιρίου έφερε ανάπτυξη στην περιοχή? Δουλέψαν Έλληνες? Ή τα Ολυμπιακά έργα, αν θέλετε, το πάρουμε και κατ' επέκταση στην Αθήνα, έφεραν ανάπτυξη? Δεν δουλέψαν ξένοι? Το θέμα λοιπόν, είναι πρώτα είναι η εργασία, αλλά σε Έλληνες, όχι σε ξένους. Ο Καλλικράτης φέρνει τον θεσμό της περιφέρειας. Μάλιστα. Έχουμε περικοπή κονδυλίων και σε δήμους και κατά συνέπεια και στην περιφέρεια σε αυτό το νέο θεσμό. Εκτιμάτε ότι θα είναι δύσκολο το έργο του ερετού νέου περιφερειάρχη? Βεβαίως θα είναι και δύσκολο. Σας είπα, δεν θα υπάρχουν χρήματα. Και άμα είναι αντικυβερνητικός εντός εισαγωγικών, ακόμα θα είναι πιο δύσκολο. Μας λένε ότι θα είσαι μικρός πρωθυπουργός, ο περιφερειάρχης. Και σας λέω, με ποια κονδύλια θα έχει? Πώς θα κοιτάξει την τοπική αυτοδιοίκηση, πώς θα κοιτάξει τα έργα, πώς θα κοιτάξει την αστυνόμευση της περιοχής, τα θέματα της παιδείας της περιοχής? Γιατί θα έχουμε τέτοια θέματα να κοιτάξει η περιφέρεια. Πάρα πολύ δύσκολο θα είναι. Και πιστεύω να σας πω κάτι. Είχαμε πριν τις νομάρχες. Είχε τον περιφερειάρχη, το διόριζε εκάστοτε κυβέρνηση. Και τώρα θα έχει το σύμβουλο. Δηλαδή, ο άλλος που έκλεξε, ο ελληνικός λαός που έκλεξε, ή εδώ ο πατρινός λαός, τον περιφερειάρχη, θα έχει από πάνω του καπέλο κάποιο κυβερνητικό υπάλληλο ή σύμβουλο. Τότε γιατί να κάνουμε τις εκλογές? Εμείς είμαστε εναντίον του Καλλικράτη από την αρχή, γιατί θεωρούμε ότι είναι ένα άλλο σχέδιο και άμα θέλετε είναι ομοσπονδιοποίηση της χώρας που είμαστε εναντίον. Αλλά από τη στιγμή που αποφασίστηκε, γι' αυτό δίνουμε τη μάχη. Και γι' αυτό συμμετέχετε και στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Αναφερθήκατε νωρίτερα, κύριε Λέτζο, στην εγκατάλειψη της υπαίθρου. Ναι. Πώς θα κρατήσετε κυρίως τους νέους ανθρώπους? Θα σας πω τώρα αμέσως. Όταν ένα παιδί πηγαίνει στο γυμνάσιο, αμέσως δεν πάει ταξί να το πάρει από το χωριό του. Αναγκάζονται οι οικογένειες να φεύγουν προς την παραλία, τα ορεινά ιδιαίτερα χωριά, γιατί να μην κάνουν μετακινήσεις 5 και 10 φορές. Τα παιδιά θέλουν φροντιστήριο. Τα παιδιά θέλουν να πάνε σε γυμναστήρια. Πώς θα μπορέσει να μείνει στο χωριό? Πώς θα κρατήσουμε? Καταρχήν είμαστε εναντίον του θεσμού που κλείσανε όλα τα ορεινά σχολεία. Και πήραν τους δασκάλους από εκεί, που εκεί έδινε ο δάσκαλος μια ζωή στο χωριό. Να πώς έρχεται η ανάπτυξη? Η ανάπτυξη δεν είναι να οικονομάνει οι εργολάβοι. Η ανάπτυξη είναι ο ελληνικός λαός να μπορεί να ζει στον τόπο του. Αυτό είναι η ανάπτυξη. Εσείς λοιπόν έτσι 2-3 μέτρα ενδεχομένως ή πρωτοβουλίες που θα αναπτύξετε ώστε να συγκρατήσετε κυρίως, επαναλαμβάνω, τους νέους ανθρώπους στην Ήπεθρο? Αφού λέει ο Πρωθυπουργός ότι ο Περιφερειάρχης θα είναι μικρός Πρωθυπουργός, εμείς θα αγωνιστούμε με τους κατοίκους της Δυτικής Ελλάδας να μην κοπούν οι επιδοτήσεις ούτε σε κανένα αγροτικό προϊόν. Και στην Αιτωλοκαρδανία και στην Ηλία και στην Αχάια. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, θα δώσουμε αναζωογόνηση. Θα απαιτήσουμε τα κονδύλια. Τα κονδύλια που πρέπει να πάρει η Δυτική Ελλάδα. Εμείς δεν θα χαριστούμε σε κανέναν. Και το λέμε ξεκάθαρα. Ούτε θα πούμε ότι δια μαγείας με ένα μαγικό ραβδάκι θα σας φέρουμε τα χρήματα που χρειάζονται. Εμείς σας υποσχόμαστε ένα πράγμα μόνο. Αγώνας. Αγώνας για να πάρει η Αχαΐα και η Δυτική Ελλάδα και η Αιτωλοκαρδανία και η Ηλία αυτό που της αξίζει. Κύριε Λέτζο, πώς βλέπετε τον προεκλογικό αγώνα? Ήταν υποτονικός. Βέβαια δόθηκε με άνισα μέσα. Τι εννοείτε?
άνισα μέσα. Όταν σας λέω ότι εγώ πριν σας είπα ότι είσαστε το μοναδικό μέσο που φιλοξενεί τις θέσεις μας, δεν είναι άνισος ο αγώνας? Όταν οι υποψήφοι του ΠΑΣΟΚ, της Δημοκρατίας, του ΚΚΕ και των άλλων κομμάτων της αριστεράς φιλοξενούνται κάθε μέρα στα κανάλια, στις εφημερίδες, δεν είναι άνισος ο αγώνας? Ποια μηνύματα εισπράτετε από την περιοδεία σας? Θα σας πω. Τα μηνύματα που εισπράττουμε είναι πολύ θετικά από τον κόσμο και πιστεύω ότι το ποσοστό μας, δεν ξέρω ποιο θα είναι αυτό, αλλά από το ποσοστό που θα πάρουμε στην περιφέρεια, πολλοί θα χάσουν τον ύπνο τους. Είναι ένα βήμα για μελλοντικούς αγώνες, για μελλοντικές διεκδικήσεις. Για να μείνει ο Έλληνας αφέντη στον τόπο του. Ποια είναι η αγωνία που εισπράτετε από η εγκατάλειψη της υπαίθρου, η ανεργία, η εγκληματικότητα, η λαθρομετανάστευση, που ένα μεγάλο ποσοστό προέρχεται από αυτούς. Τους λαθρομετανάστες. Τους αλλοδαπούς. Βέβαια τώρα λίγο θα ακουστεί κάπως ακραίο αυτό, η αλήθεια είναι. Όχι, δεν είναι ακραίο. Είναι και Έλληνες. Ναι, βεβαίως είναι και Έλληνες. Μην ομαδοποιούμε μόνο και συγκεκριμένα. Βεβαίως είναι και Έλληνες. Αλλά θα σας πω κάτι. Λένε ότι είναι 1 εκατομμύριο, που δεν είναι 1 εκατομμύριο. Είναι 2 εκατομμύρια λαθρομετανάστες στην Ελλάδα. Στο δούμε γενικότερα. Το 50% από αυτόν που είναι στη φυλακή είναι λαθρομετανάστες. Εμείς είμαστε 10 εκατομμύρια. Βάλτε τώρα την αναλογία σε αριθμούς. Πιστεύετε ότι θα ενισχυθούν τα μικρά κόμματα, θα βγουν ευνοημένα τα μικρά κόμματα, αν θέλετε, μάλλον οι παρατάξεις που στηρίζονται από τα λεγόμενα μικρά κόμματα σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές? Το θέμα δεν είναι να ενισχυθούν τα μικρά κόμματα. Να ενισχυθεί το παροχημένο ΚΚΕ, που δεν έχει μια ξύλινη γλώσσα από το 2017. Να ενισχυθεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Να ενισχυθεί το κόμμα του Κουβέλη, που ήταν υπέρ να ανοίξουν τα κλειστά επαγγέλματα. Το θέμα είναι να αλλάξει πολιτική και να ενισχυθούν οι πολιτικές εκείνες και οι δυνάμεις εκείνες, οι λαϊκοπατριωτικές δυνάμεις, που θα δώσουν διέξοδο στον ελληνικό λαό. Θα βάλουν φράγμα στις πολιτικές του μνημονίου και, αν θέλετε, και γενικότερα της νέας τάξης πραγμάτων. Το μνημόνιο βεβαίως αποτελεί σημείο αιχμής και μήλων της έριδος για τους περισσότερους Έλληνες και πολιτικούς και απλούς πολίτες. Θα ήθελα το σχόλιο σας. Πιστεύετε ότι θα βγούμε γρήγορα από αυτό τον κικαιώνα? Όχι. Γιατί δυστυχώς δεν έχουμε πολιτικούς που, άμα θα βγουν, να διώξουν το μνημόνιο από τη χώρα. Να πούνε δεν χρωστάμε τίποτα. Να κάνουμε αναδιαπραγμάτευση του χρέους. Να δούμε πόσα χρωστάμε. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι αν μπούμε σε αυτή τη διαδικασία της αναδιάρθρωσης του χρέους, μάλλον θα είναι τραγικό για τη χώρα μας. Δεν θα είναι καθόλου τραγικό για τη χώρα μας. Τα διλήμματα αυτά, μην ξεχνάμε ποιοι τα βάζουν. Άλλοι λένε ότι άμα φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μας λέγανε ότι η Ελλάδα θα πίναγε. Κι όμως στην Ευρωπαϊκή Ένωση καταστράφηκε η αγροτική παραγωγή, η βιομηχανία μας, όλη η ανάπτυξη που έχει η χώρα, μπήκε εμπόδιο η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η στάση είναι αρνητική προς το μνημόνιο. Ναι. Και έχουμε συνηθίσει βεβαίως. Σε αντίθεση με τον Καρατζαφέρη που το ψήφισε, έτσι, που λέει είμαι πατριωτικό κόμμα και δέχτηκε ο ελληνικός λαός να πτωχεύσει. Τώρα τι πατριώτης είσαι και να θέλεις ο λαός να πτωχεύει και να πεινάει, δεν μπορώ να το καταλάβω. Η δική σας θέση αρνητική μεν στο μνημόνιο, ο αντίλογος όμως ποιος είναι? Τι θα πρέπει να γίνει μάλλον στην παρούσα κατάσταση ώστε. Ναι, αναδιαπραγμάτευση του χρέους, να δούμε πόσο χρωστάμε. Μάλιστα. Και θα σας πω και κάτι. Το 2000 βγήκε ο Ερντογάν και έδιωξε το μνημόνιο από την Τουρκία. Δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς. Κατάμε αυτό λοιπόν, κύριε Λέτζο, και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ στο Super B. Να ευχηθώ βεβαίως καλή επιτυχία στον αγώνα που δίνετε τον προσωπικό αλλά και τους συνδυασμούς σας. Επαναλαμβάνω, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με την Εθνική Συσπήρωση για τη Δυτική Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε μία ακόμα εκπομπή Εκλογές 2010. Καλό σας βράδυ.